Ανήμερα των δημοτικών εκλογών, ο Παναθηναϊκός απογοήτευσε για ακόμα μία φορά τους οπαδούς του, οι οποίοι ψηφίζουν προπονητή. Ας περάσουμε στη συνέντευξη τύπου. Μπορεί να ξεκινήσει η συνέντευξη τύπου, παρακαλώ. Il conto difficile di Panathinaikos. Πολύ δύσκολη ημέρα για τον Παναθηναϊκό. Sono il mio di Grecia con di Oaka. Ισχυρίζεται ότι εκείνος έκανε τα λάθη στο ΟΑΚΑ. Molto bellissimi uno di Cal. Πιστεύουν ότι δεν θα ξαναγίνουν τέτοια λάθη στο μέλλον. And sono di Ας μην καθυστερούμε πολύ, να ξεκινήσουν ερωτήσεις. Sì. Τα κινητά σας παρακαλώ να είναι απονευοποιημένα. Ναι. Μένιος Σακελαρόπουλος από Αθλητική Ηχό. Κύριε Μαλεζάνη, η θερμοκρασία έξω δείχνει -6. Φαντάζομαι το ίδιο κλίμα θα επικρατεί και στα αποδυτήρια. Τι έχετε να δηλώσετε για την παγερή στάση την οποία οι παίχτες κατ' εξακολούθηση ακολουθούν, δίχως να ενδιαφέρονται ούτε για την ομάδα ούτε για τους οπαδούς? Signore Mister Σακελαρόπουλος. Mister Sacchelaropoulos, molto di ragazzi perché Panathinaikos il moda di Tuva. Il moda di Tuva. Οι παίκτες προσπαθούν για το καλύτερο, δεν έχουν δικαιολογίες. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Sono di Cal. Αυτά είναι. Ό,τι βλέπετε. Perché? Κώστας Γκότζος από Ντέρμπι. Η ομάδα εμφανίστηκε βελτιωμένη στο δεύτερο ημίχρονο, κύριε Μαλεζάνη. Τι πιστεύετε? Πιστεύετε μάλλον ότι η βελτίωση αυτή μπορεί να είναι μια υπόσχεση για το μέλλον? Ότι η ομάδα θα κατακτήσει το πρωτάθλημα και θα τα πάει εξίσου καλά και στην Ευρώπη, ώστε να κατακτήσει το κύπελλο UEFA? Contura di campione contro migliori ragazzi and sono Kurdola subito. Sì. Το πρωτάθλημα ακόμα έχει κάποιες αγωνιστικές. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο για να κερδίσουμε τους βαθμούς που έχουμε χάσει και ελπίζουμε να προχωρήσουμε σωστά ώστε να κατακτήσουμε το πρωτάθλημα. Όσον αφορά το UEFA, εγώ τα έχω UEFA. Sono di UEFA contro perché di Panathinaikos. Συμβαίνει ρε παιδιά. La puta la Grecia, la puta la Grecia, il forte dei ragazzi, il forte dei ragazzi, mister Valinogianni. Cocchesso mio la cara. Cocchesso mio. Να ηρεμήσουμε λιγάκι, calmo. Calmo di calmo, cono, perché? Perché calmo di calmo? Ο Κωνσταντίνος είναι ενέφο. Επόμενη. Σωτήρης Πουλόπουλος από τον Πρωταθλητή. Το γεγονός ότι οι οπαδοί βρίζαν... Sorry, sorry mister. Perché conosci giù in porchetti di calvo di acqua. Porchetti di calvo di acqua. Sorry. Το γεγονός ότι οι οπαδοί του Παναθηναϊκού βρίζαν για 30 λεπτά σε άπτες στα Ιταλικά εσάς και τη γυναίκα σας, μήπως σημαίνει ότι πρέπει να πάτε πίσω στην Ιταλία να την επισκεφτείτε? Πουλόπουλος, Ταμπιόνε. Pulopolo mi stampione. Sono di curva di Vanfaculo. Sono di curva di Vanfaculo, mister.
Ντροπή. Τα λόγια είναι Αυτά είναι περίεργα. ντροπή. Να φύγετε. Αυτά είναι ντροπή. Δουλεύετε στην Σώνο Ελλάδα, τι, πρέπει να σώνο σεβαστείτε τι. τους δημοσιογράφους. Να μείνει ο Σώνο Μαλεζάνη. Πρέπει να σεβαστείτε τους δημοσιογράφους. Perché loro so perché? Out of Perché lo di Παναθηνάικος. acqua e sono di molto difficili. Calma. Molto difficili. Leave Παναθηνάικος. Out. Έξω. Ragazzi della curva molto ragazzi. Sono perché di acqua ono fici cazzo. Cazzo mister Valinogiannis. Cazzo mister Valinogiannis. Σεβασμό στους οπαδούς.